Σε όλους, η σημερινή εκπομπή φέρει τον τίτλο «Ο Τραμπ, το TikTok και ο αριθμός 17». Φυσικά δεν μπορώ να πω ότι είμαι ειδικός στην νουμερολογία ή την αριθμολογία, αλλά αυτά που θα ακούσετε σήμερα είναι όντως πάρα πολύ παράξενα. Φυσικά, πριν ξεκινήσω αυτή την εκπομπή, να σας υπενθυμίσω να κάνετε like και κοινοποίηση αυτή την εκπομπή, καθώς όπως γνωρίζετε, εξαιτίας του περιεχομένου του καναλιού για τον χριστιανισμό, έχουμε δεχτεί ban από τον αλγόριθμο, οπότε θα εξαρτηθεί από εσάς και μόνο από εσάς αν το βίντεο αυτό γνωρίσει επιτυχία. Πάμε λοιπόν τώρα, αν θυμόσαστε, να μιλήσουμε λιγάκι για το TikTok. Θυμόσαστε όλοι, είχε μπαναριστεί στην Αμερική και αυτό. Είχε παίξει κάποιο πρόβλημα σχετικά με το μερίδιο, το οποίο οι Κινέζοι δεν ήθελαν να το πουλήσουν ή να το δωρήσουν κόψοχρονιά στους Αμερικανούς και έπεσε το TikTok για 17 ώρες. Και από εδώ είναι που ξεκινάνε τα διάφορα παράξενα. 17 ώρες. Επίσης δεν μπορώ να ξέρω αν υπάρχουν διάφοροι μοιημένοι, διάφορες αδελφότητες, διάφορες κρυφές μυστικές αδελφότητες, οι οποίες δίνουν σημασία στην νουμερολογία και στην αριθμολογία, αλλά όπως όλα δείχνουν είμαι πάρα πολύ σίγουρος ότι όντως πρέπει να συμβαίνει κάτι τέτοιο. Πάμε λοιπόν να δούμε λεπτομεριακά τι ακριβώς έγινε με το νούμερο 17. Επαναλαμβάνω πως το TikTok επέστρεψε στην Αμερική μετά από 17 ώρες, αφού είχε μείνει λοιπόν ανενεργό για 17 ώρες. Ο Τραμπ ανέβηκε στη σκηνή ώρα 5 και 17 το απόγευμα, δηλαδή 17 και 17. 17 και 17. Ο Τραμπ σταμάτησε την ομιλία του στις 6 και 17, δηλαδή στις 18 και 17 το απόγευμα. Σχεδόν δηλαδή, όχι σχεδόν, ακριβώς μετά από μία ώρα. Εκπληκτικό. Το TikTok έμεινε εκτός, εδώ είναι πάλι αυτό που έλεγα πριν, έτσι για 17 ώρες. Δεν υπάρχει αυτή η σύμπτωση με τις νουμερολογίες. Και εδώ είναι που τα πράγματα αρχίζουν και γίνονται πάρα πολύ παράξενα και λες μήπως τελικά επέλεξαν την συγκεκριμένη χρονική στιγμή και φάση και περίοδο. Ποιος ξέρει. Για ακούστε λίγο κι αυτό. Τη στιγμή λοιπόν που έπεσε το TikTok, τι παράξενο, είχε στην Αμερική 17.000 εργαζομένους. Πάλι ο αριθμός 17. 17.000 εργαζομένους. Σύμπτωση, Και πάλι τη στιγμή που έπεσε, γιατί μάλλον αυτά συμβαίνουν μία φορά και είναι σημαδιακά, έχουν σχέση με την νουμερολογία, έχουν σχέση με το να είσαι ηγέτης, με την ηγεσία, με την τύχη, με την καλή τύχη, με το μέλλον, δεν ξέρω. Τη στιγμή λοιπόν που έπεσε το TikTok, είχε 170 εκατομμύρια χρήστες στην Αμερική. Πάλι ο αριθμός 17. Και σαν να μην αρκούν όλα αυτά, αν μπορώ λίγο να σας δείξω κάτι ακόμα, δείτε εδώ λίγο. Στα αγγλικά είναι, θα σας κάνω σε λιγάκι τη μετάφραση. Trump fires 17 independent watchdogs at multiple agencies in late night move. Δηλαδή ότι ο Τραμπ απέλησε 17 άτομα προσωπικό και θα σας διαβάσω σε λιγάκι ακριβώς την είδηση, καθώς την έχω μεταφράσει για σας για να μην χάσουμε κάποια λεπτομέρεια. Σε μια κίνηση λοιπόν αργά τη νύχτα της Παρασκευής, ο πρόεδρος Ντόναλντ Τραμπ, δηλαδή πριν από 2 νύχτες ούτε, απέλησε τουλάχιστον 17, και είναι εντυπωσιακό πάλι ο αριθμός 17, ανεξάρτητους φύλακες, έτσι, τους αναφέρουν ως independent watchdogs, γνωστούς ως γενικούς επιθεωρητές, έτσι, inspectors general, σε πολλές ομοσπονδιακές υπηρεσίες. Απορώ για ποιο λόγο τους απέλησε και φυσικά πάλι εντυπωσιάζει ο αριθμός 17. Ανέφεραν στο ABC News πηγές που γνωρίζουν την κίνηση. Οι συζητήσεις για την εκδίωξη αυτών των κυβερνητικών φυλάκων ξεκίνησαν κατά τη μετάβαση του Τραμπ πίσω στον Λευκό Οίκο. Ουσιαστικά λοιπόν μας ενημερώνουν ότι με το που ανέλαβε ξανά ο Ντόναλντ Τραμπ τον Λευκό Οίκο, το γραφείο στον Λευκό Οίκο, φρόντισε να απολύσει ακριβώς 17 άτομα. Αυτό για μένα είναι πραγματικά κάτι το οποίο είναι πάρα πολύ εντυπωσιακό και νομίζω
ότι κάτι πρέπει όντως να παίζει με αυτόν τον αριθμό. Θα σας διαβάσω λιγάκι από το TikTok ένα σχόλιο που μου άρεσε πάρα πολύ και το οποίο φυσικά πήρε 2.357 like, το οποίο είναι στην κορυφή. Και γράφει, θα το διαβάσω στα αγγλικά και μετά θα σας κάνω μετάφραση στα ελληνικά. In numerology, the number 17 is often interpreted as a symbol of victory, perfection and taking initiative, combining the energy of one, new beginnings, leadership with the spiritual wisdom of 7. Μετάφραση, στην νουμερολογία λέει, ο αριθμός 17 συνήθως ερμηνεύεται ως σύμβολο για την νίκη, την τελειότητα και το να παίρνει κάποιος πρωτοβουλία, συνδυάζοντας, combining the energy of one, συνδυάζοντας την ενέργεια του 1 με την spiritual wisdom of 7, με την πνευματική γνώση και σοφία του 7. Δηλαδή παίρνεις το 1, το συνδυάζεις με το 7, έτσι, όπου το 1 συμβολίζει, επαναλαμβάνω, την νίκη, την τελειότητα και το να παίρνεις πρωτοβουλία και το συνδυάζεις αυτό, τον άσο δηλαδή, το 1, με το 7 που ουσιαστικά σημαίνει την πνευματική γνώση και κάπως έτσι μπορείς να είσαι ηγέτης. Θα ήθελα πάρα πολύ να διαβάσω τα σχόλιά σας πάνω στα όσα υπόθηκαν τα προηγούμενα 6-7 λεπτά. Φυσικά θα ήθελα πάρα πολύ να κάνετε κοινοποίηση αυτή την εκπομπή. Επαναλαμβάνω, το κανάλι ήταν και παραμένει μπαναρισμένο από τον αλγόριθμο. Χθες μας έριξαν 3 φορές την ζωντανή εκπομπή. Κάντε φυσικά like, κοινοποιήστε ελεύθερα, εγγραφείτε στο κανάλι και φυσικά περιμένω τα σχόλια σας από κάτω από το βίντεο για να μου πείτε τη γνώμη σας σχετικά με τον Τραμπ, το TikTok και τον αριθμό 17. Τι ακριβώς είναι αυτό το οποίο συμβαίνει. Μέχρι και την επόμενη εκπομπή να είστε όλοι καλά, καλή συνέχεια και ευχαριστώ πάρα πολύ για την στήριξη και τα όμορφα λόγια σας χθες το βράδυ στο live chat. Να είστε όλοι καλά. Γεια σας.